Κάτω από μία καφέ ομπρέλα που κάνει τον αδιάφορο να... Ένας κύριο για μπλούζα, δίπλα, ποιος είναι? Να σηκωθεί διότι πρέπει να συνεχίσουμε τις εργασίες που κάναμε το πρωί στον κήπο. Τώρα στο ποδήλατο. Και ο Νικηφόρος απέναντι. Αργείτε, χαρακτηριστικά. Για σηκωθείτε σιγά σιγά. Για ελάτε, έλα. Πολύ καλημέρα σας. Καλημέρα, καλά. Είστε έτοιμοι να φυτέψετε το ποδήλατο που χαρίσατε? Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ και για την προσφορά και για την όλη συνδρομή. Βέβαια, και καλύτερα ακόμα, έτσι. Ωραία. Γεια σας, τι κάνετε? Τι ακριβώς κάνετε? Πού? Στο ποδήλατό μου, στο χαρά μου. Το δικό μας πράγμα. Και εσύ, βοηθάω το πίνευα. Κι ας έρχονται οι βραδιές να με χάσουν. Κι ας έρχονται οι βραδιές να με χάσουν. Σαν κιθαρίστας του Θεού θα λέω τραγουδώντας πως σε θέλω. Έλα. Καλημέρα και σε εσάς. Καλημέρα. Όχι, απλά εννοώ κι εγώ. Σαν κιθαρίστας του Θεού θα λέω τραγουδώντας πως σε θέλω. Κι αν μου την πέσουν οι αρχές. Είμαι σίγουρη ότι διάλεξε το λουλούδι η βοηθός σου. Έτσι. Μα δεν είναι τέλεια η εικόνα που βλέπουμε τώρα? Χαρούμενοι άνθρωποι, χαμόγελα στα παιδιά, μια όμορφη διάθεση, χρώμα. Όλα είναι τέλεια. Βλέπεις τον ουρανό κατανόρια. Αν μη τι άλλο, αν δεν είναι αυτό ένα αισιόδοξο μήνυμα για μας, για την γκρίζα ζώνη που μας βάζουν κάθε μέρα, εμείς δίνουμε χρώμα, Μαρίνα. Κοίτα τον κόσμο πόσο χαρούμενος είναι. Είναι αυτό που είπαμε και στην αρχή, ότι κάποιοι μας κάνουν τη ζωή ποδήλατο. Δεν θα τους κάνουμε όμως το χατήρι, εμείς αντιστεκόμαστε, χαμογελάμε. Όλοι χαμογελάνε σήμερα από ό,τι βλέπω εδώ. Όλοι. Μπορείς να μην χαμογελάσεις με τόσο χρώμα γύρω σου? Μα δες τα παιδιά χαρά που έχουν, βλέπεις. Τα βλέπεις και έχουν κόκκινα μάγουλα, τα βλέπεις έχουν υδρώσει και αυτό θέλει να φυτέψουν λουλούδια. Κοίτα εκείνο το παιδάκι με την κίτρινη μπλούζα. Τρέχει και δεν ξέρει πού να το φυτέψει. Θα βρει. Αλλά στο πρώτο χώρο του. Ας λέγω στα κοφέατες, αστέρια μου ρίχνουν στο Ένα πολύ όμορφο ζευγάρι κάθεται εδώ. Νικηφόρε μη φεύγεις, έλα εδώ. Μας είσαι την πλάτη, κυρία καλημέρα. Καλημέρα. Πώς σου φαίνεται όλο αυτό που βλέπεις? Πήρα στον Νίκο με την Εύα. Άνοιξη. Φαίνεται όλοι μας είχαμε μια άνοιξη στη ζωή μας. Μανώλη, μια δήλωση. Πολύ ωραίο. Τελείωσα τις δηλώσεις. Αύριο το πρωί μπορώ να σου δώσω σε